Τη μεγάλη ευκαιρία. Ο Νινιάδης είναι απέναντι από τον Περούτσι και ο Ολυμπιακός είναι κοντά στον γκολ. Και το χέρι είναι γκολ! Ο Ολυμπιακός έχει πάρει τη γλυκή γεύση στο τέλος. Ο Ολυμπιακός με τον Νινιάδη με το πέναλτι που κέρδισε ο Αλέκος Αλεξανδρής είναι πολύ κοντά στη γλυκιά γεύση της Ρεβάλης. Ο Καραπιάλης, ωραία για τον Κόκκιτς, ούτε τώρα είναι offside. Δεν πρέπει να χαθεί αυτό το γκολ. Ο Κόκκιτς περνάει και τον Λάντιτς. Πέφτει μπροστά του, γυρίζει ο Κόκκιτς. Ευκαιρία Αλεξανδρής, γκολ! Ναι! Στο 22, το 1-0. Ήταν θέμα χρόνου. Ήταν 3 χαμένες ευκαιρίες από τον Ολυμπιακό. Δεν μπορούσε να στοιχηθεί αυτό το πράγμα. Και στην τέταρτη, το 22, από την έξοχη προσπάθεια του Σινίστα Κόκκιτς, που έσπασε το offside των Κροατών, γίνεται το 1-0. Το ματ θα έλεγα πως παίρνει τον φυσιολογικό δρόμο του. Σούτα από τον Μαυρογεννίδη, γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη! Στη σέντα του Βενετίδη παραπέρασε πάνω από το κεφάλι του Καζάνστας. Στα ουράνια οι οπαδοί του Ολυμπιακού, ο Ολυμπιακός Γαλατασαράι, 1-0. Μόνο στο Καστίγιο αυτή τη φορά θα το κάνει! Θα το κάνει αυτή τη φορά, το περνάει με το δεξί κατάκο! Το κάνει με το δεξί! Πέρασε και το Μοντραγκόλ και έστειλε την πέρα στα δίχτυα! Ο Ολυμπιακός στην αντεπίθεση κάνει μια ωραία τρίπλα εκεί. Πρόλαβε το Βάνι, φεύγει μόνος! Θα του το κάνει, θα το ξεφτυλίσει! Το ξεφτυλίσε! Το ξεφτυλίσε! 3-0! Το ξεφτυλίσε! Τον έστειλε για σπίρτα! Του πέρασε την μπάλα πάνω από το κεφάλι, εκπληκτικό γκολ! 3-0! Αυτά τα κάνει ο Τζοβάνι και πριν από 30 χρόνια ο Πελέ!
Πολύ δυναμικό το μαρκάρισμα του Σιλβέστρη. Τεράστια ευκαιρία τώρα για τον Ολυμπιακό με τον Λεωνάρντο. Το πλασέ γκολ! Αυτό είναι με τον Λεωνάρντο. Ο Βραζιλιάνος αριστερά του. Πάντα ο Τζόρτζεβιτς. Το πλασέ γκολ! 5-1. Χάτρικ από τον Πρέτρακ Τζόρτζεβιτς στη μεγαλύτερη βραδιά της καριέρας του. Διπλή αλλαγή από τον Τρουτσόλιτ στο 84. Καφές, αρκετά καλός ούτε ένα από τον Παντελή Καφέ που μας φαίνει και πάλι όπως και στο Βερναμπέου. Μαρσιάλη και τον Βρουσαλίδη. Γεωργάτος, καλή σέντρα του Γεωργάτου, Κεφαλιακόκης, γκολ! Στο 12, Ολυμπιακός, δύο προσποιήσεις, φτάνει από κοντά το σουτ. Ο Σίμις Αγώκητς, ένα εκπληκτικό γκολ. Διώγο, το περνάει πολύ ωραία. Για να δούμε το γύρισμα. Ο Τάνης δεν μπορεί. Απομακρύνει ο Παπόρ. Πολύ καλό σουτ, μπράβο. Ο Μπουλούτ. Μεγάλη περιοχή, Ανατολάκη, το Ριβάλτο εκτελεί. Παλιά από τον Τιν, γκολ! Γκολ 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 17ο λεπτό. Αυτή την υπέροχη κεφαλιά, την άπιαστη από τον Άκη στον Τίνη. Ριβάλτο, γκολ! 0-1. Ο Ριβάλτο ανοίγει το σκορ. Πρώτο γκολ για τον Ολυμπιακό επί αγγλικού εδάφους. Χώρο, ο Λεντέσμα, η μπάλα περνάει για τον Λουαλού από το σουτ, γκολ! 2-1 ο Πατσατζόγλου. Εκπληκτικό γκολ, Ολυμπιακός 6 λεπτά πριν το τέλος. Κάνει τη σέντρα. Το γύρισμα. Γκολ! Εκπληκτικό γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Αλέξη Αλεξανδρή. Γιωβάνι. Περνάει ο Γιωβάνι. Και εδώ έχει την ευκαιρία για το 3-0 και είναι ένα αποθεωτικό φινάλε από τον Βραζιλιάνο στο 6ο λεπτό.
δεύτερο ημίχρονο. Ο Ανατολάκης θα απομακρύνει. Ο Νινιάδης για τον Αλεξανδρή και τον Ήβιτς στη γρήγορη κόντρα για τον Ολυμπιακό. Απέναντι φεύγει ο Γιωργάτος, φεύγει ο Γιαννακόπουλος που είδε πολύ ωραία ο Ήβιτς. Το σούτ του Γιαννακόπουλου από μακριά. Γκολ! Γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό με ένα καταπληκτικό γκολ. Από 40 μέτρα το μισό γκολ ανήκει στον Ήβιτς που τους είδε να βγαίνουν απέναντι. Έκανε την πάσα, ο Γιαννακόπουλος τη βρήκε όπως θα ήθελε. Είδε λίγο έξω από το τέρμα του τον Ρούι Κορέλια και με αυτό το ασύλληπτο δεξί δυνατό σου το 1-0 για τον Ολυμπιακό. Με την απόλυτη σύνθεση στο νούμερο 42 Παναγιώτη. Νούμερο 2 Γιάννης Μανιάτης. Νούμερο 3 Φρανσουά Μοδεστό. Νούμερο 4 Όλο Πέρτερ. Νούμερο 10 Ραφή Τζεμπούρ. Νούμερο 14 Κέβιν Μιραλάς. Νούμερο 19 Νταβίν Φουστέρ. Νούμερο 20 Χωσέ Βολέφας. Λάκα και ρούκλα. Αβραάμ Παπαδόπουλος. Νούμερο 23 Ιβάν Μαρκάνο. Και νούμερο 35 Βασίλης Κοροσίδης. Προπονητής Σταυρός και πάλι